Είναι ένα από τα πλέον επιτυχημένα προγράμματα σε πανευρωπαϊκό επίπεδο με στόχο την ανταλλαγή εμπειριών και τη γνωριμία διαφορετικών λαών της Ευρώπης μεταξύ τους. Ο λόγος για το πρόγραμμα Εράσμους, στο πλαίσιο του οποίου συμμετέχει το Πειραματικό Γυμνάσιο Ζωσιμαία Σχολής Ιωαννίνων, οι μαθητές του οποίου φιλοξενούν συνολικά 90 μαθητές και εκπαιδευτικούς σχολείων από τη Γαλλία, τη Γερμανία, την Ισπανία και τη Ρουμανία. Η τελετή υποδοχής των μαθητών και εκπαιδευτικών έγινε το πρωί στην αίθουσα εκδηλώσεων του Πειραματικού Γυμνασίου, με το καλωσόρισμα να γίνεται από την Περιφερειακή Διευθύντρια Εκπαίδευσης Ηπείρου Δώρα Χουλιάρα. Καλωσορίσω σε μια από τις πιο φτωχές περιφέρειες της χώρας μας και της Ευρώπης. Αυτό όμως να μην σας ανησυχεί καθόλου, γιατί οι Ηπειρώτες είμαστε άνθρωποι που έχουμε πλούσια, δυνατά και αληθινά συναισθήματα. Και αυτό μας κάνει να ξεπερνάμε τις αντικειμενικές δυσκολίες. Η μορφή της οικογένειας είναι παραδοσιακή και αυτό μπορεί να ακούγεται αρνητικό, αλλά είναι ακριβώς αυτό το στοιχείο που μας κράτησε απέναντι στην κρίση που περνάμε τα τελευταία χρόνια. Η συντονίστρια του προγράμματος, καθηγήτρια Ελένη Γκαδρή, αναφέρθηκε στη φιλοσοφία του Εράσμους και στους στόχους που επιτυγχάνονται μέσα από την υλοποίησή του. Erasmus Plus στοχεύει να υπάρχει μία ανταλλαγή μαθητών καθηγητών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα σχολεία να έχουν επικοινωνία, να μπορούν να δουν κοινά σημεία και διαφορετικά σημεία. Τα παιδιά τα ξένα φιλοξενούνται από τους μαθητές τους δικούς μας, έτσι και τα δικά μας τα παιδιά θα μάθουν πράγματα από τις άλλες χώρες, από τα άλλα τα παιδιά που έρχονται από τις άλλες χώρες. Το μεσημέρι, μαθητές και εκπαιδευτικοί επισκέφτηκαν την περιφέρεια Ηπείρου, όπου συναντήθηκαν με τον Περιφερειάρχη Αλέξανδρο Καχρημάνη, ανταλλάσσοντας απόψεις, με τον τελευταίο να τους κάνει και μια σύντομη ενημέρωση για τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της Ηπείρου. Ένα κομμάτι από τους Ηπειρώτες στη μεγάλη δυσκολία που περάσαμε πήγανε και στη χώρα της Γερμανίας ως μετανάστες. After the Second World War, during the economic condition here in Greece, which was difficult, many people from this region emigrated to Germany. Θεωρούμε ότι σήμερα η Ευρώπη πρέπει να έχει όλοι μαζί τη δύναμη μέσα από την αλληλεγγύη. We believe that Europe should get power from the cooperation among the people. Και μέσα από τη δύναμη της διαφορετικότητας του καθενός στα πλαίσια της Ενωμένης Ευρώπης. Ένα memory stick για να πάρετε ο καθένας για να βλέπετε ποια είναι η